Είσαι λάτρης της θάλασσας, του σκάφους, του ψαρέματος? Θα λατρέψεις αυτό το event. Limassol Boat Show at Limassol Marina. Ένα μοναδικό γεγονός 6 με 8 Μαΐου στη Μαρίνα Λεμεσού. Παρασκευή 6 με 10. Σαββατοκύριακο 2 με 10. Limassol Boat Show at Limassol Marina. Σε βάζει στα νερά σου. Χρυσός χορηγός Χαράλαμπος Πιλακούτας Group. Χορηγός PwC. Διοργάνωση Decor Advertising and Media. Χορηγός επικοινωνίας Time Out.